Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για τους μαύρους κύκλους. Αυτή είναι η ερώτηση που ρωτάτε συχνά. Και ουσιαστικά, καλά, όλοι γνωρίζουμε τους μαύρους κύκλους, αλλά δεν γνωρίζουμε από τι μπορεί να προκαλούνται. Οι μαύροι κύκλοι, λοιπόν, είναι ένα δύσκολο θέμα γιατί μπορεί να προκαλούνται από έλλειμμα όγκου σε αυτήν εδώ την περιοχή, μπορεί να προκαλούνται από χρωματική δυσαρμονία. Ουσιαστικά θα μπορούσαμε να πούμε σαν μια πανάδα στην περιοχή γύρω από τα μάτια και σε κακή αιμάτωση των ιστών. Τη διαφορά ανάμεσα στην υπερμελάχρωση, αυτή την πανάδα που λέμε, και την κακή αιμάτωση τη διαχωρίζουμε, γιατί στην πρώτη περίπτωση είναι μαύρο το χρώμα, στη δεύτερη περίπτωση είναι μπλε. Οπότε στην ερώτηση που συχνά κάνετε πώς μπορώ να αντιμετωπίσω τους μαύρους κύκλους, πρέπει πρώτα να δούμε πού οφείλει το μαύρος κύκλος, που μπορεί να οφείλεται και σε δύο πράγματα μαζί, και μετά να αποφασίσουμε. Τώρα, οι κατάλληλες θεραπείες είναι σίγουρα το ιαλουρονικό οξύ, το οποίο γεμίζει την περιοχή, είναι η μεσοθεραπεία και τα peelings, που ουσιαστικά παίρνουν το μαύρο χρώμα είτε το μπλε χρώμα, και το καρποξυθέραπη. Ανάλογα κάθε θεραπεία για όποια ένδειξη, θέμα υπάρχει.